Είμαι η Χριστιανά Μιχαηλίδου, έχω 2 κόρες. Την Orientum τη γνώρισα όταν η πρώτη μου κόρη ήταν πρώτη λυκείου. Ήμασταν λίγο χαμένοι στον τρόπο που θα προετοιμαστεί για τις Πανελλήνιες. Θέλαμε να δώσει, θέλαμε να περάσει σε πανεπιστήμιο της Ελλάδας. Απλά ως Κύπρια μαμά εγώ ξεκάθαρα δεν έβλεπα το εκπαιδευτικό σύστημα. Η επαφή μας με την Orientum βοήθησε την κόρη μου αρχικά να βάλει στόχο και να οργανώσει το πλάνο της μέχρι τις Πανελλήνιες. Αυτό βοήθησε και εμάς να καταλάβουμε πώς λειτουργεί το σύστημα σαν γονείς και να βοηθήσουμε το παιδί μας να επιτύχει το στόχο του. Η Μαριάννα μου πέρασε στο πανεπιστήμιο που ήθελε, στη σχολή που ήθελε, τελείωσε στα 4 χρόνια και τώρα εργάζεται ήδη σε μεγάλη ελεγκτική εταιρεία στο τμήμα ανθρωπίνου δυναμικού. Η δεύτερη μου κόρη ακολούθησε τα βήματα πάλι των συμβούλων εδώ στην Orientum και επέτυχε το δικό της το σκοπό, που ήταν ναυτιλιακά στο Πανεπιστήμιο Πειραιά. Είναι τώρα στο 4ο έτος σπουδών και αυτή τη στιγμή βρίσκεται στη Γένοβα με το Εράσμους. Προτείνω λοιπόν σε όλους τους γονιούς να εμπιστευτούν την Orientum για την καθοδήγηση των παιδιών τους ως προς τις σπουδές τους, για να γίνουν επαγγελματικά ευτυχισμένα και να υπάρχει μια ηρεμία και στη διάρκεια της προετοιμασίας αλλά και μετά στην ζωή τους, εφόσον κάνανε αυτό που επιλέξανε τα ίδια τα παιδιά.